Όλο κεφαλάρια ήταν. Δεν έχει τίποτα σπαρτά. Ό,τι άρχισε σαν εμάς τρία τσεφάνια μαλλί, ας πούμε, τα ζεματούσαμε, τα έφεραμε στο ποτάμι. Πέθανε από την πείνα από κόσμο, δεν είχαν τίποτα. Αλλά το βράδυ δεν μπορούσα να κάτσω, ανησυχούσα την πλανή. Αυτό δεν ξέρω, μόνο από τα νέα. Αυτό σε μήκος είναι πολύ μεγάλο, είναι 3-10. Ναι. Όχι, τότε τις έφυγαν στο χέρι τις κλωστές, είναι πιο λεπτές. Αυτές οι κλωστές είναι στην ομάδα. Στην Μεγάλη Παναγία δεν έφτιαναν τέτοια πράγματα. Α, ήταν που το έκανε και έτσι γινόταν, ας πούμε, και επειδή οι κλωστές ήταν. Έφεραν με κορκού, τα έφεραν μια βραδιά μέσα στο σπίτι κορκού και την υπάβρη που ήρθαμε στον ήλιο, τα ξανάβαζαμε πάλι στο ποτάμι. Έκαναμε σε αυτή την μέρα όταν το έπαιρνα. γιατί αυτή το έχει κρεμασμένο μπροστά της και το αντιλάβει. Αυτή είναι η μπουρδούρα, αλλά δεν ξέρω αν είναι τόσο... η οποία πήρε το σκακάλι. Έχει το άσπρο και το φούξι. Το λάθος της κυρίας. Της έφυγε, έχει φανθεί το 1960, το 65 και εμείς το 19 και δεν τολμούσε η κοπέλα να το δει η κυρία. Μιχαήλ. Δεν βάζαν ποτέ το επώνυμο, βάζαν το όνομα. Αυτό φαίνεται, αυτό είναι κιλίμι. Κιλίμι και κρεβάτι.
Και τα σχεδίαζε αυτό. Τα σχεδίαζε. Ο δικέφαλος ο αετός είναι στο... Λιόλο, περνάμε σε αυτό το σημείο. Ναι. Είναι τόσο δεμένο που δεν μπορεί να το φύγει. Η ΛΟΚ έφερε πρόβατα από ηχείο Ναι. και έδωσε στους κατοίκους για να έχουν μαλλί για τα χαλιά τους. Εμάς μας έδωσε μια προβατίνα και ένα κρυάδι. Εγώ που βγάζαμε μαλλί που τις κουρεύαμε, πόλεμο. Και Το βάζαμε πρώτα κίτρινο και μετά το βάζαμε σε άλλες φωλιές μέσα και γινόταν πράσινο. Ανακατώναμε τις φωλιές, καλά σε το χώρο. Να είναι κάνει κάτι μικρά κόκκινα της αλουτάκια και τις φοράει με κόκκινα. Η προσπάθειά του Σίδνεϊ Λόκ να δημιουργήσει ένα πρωτότυπο ιδίωμα τέχνης με πρωτότυπα σχέδια κατά κύριο λόγο πήρε διάφορα